Μήπως έπρεπε να πάρω ποδήλατο θαλασσής. Για να δούμε εδώ. Πανικός. Εδώ το καλό Chris Craft. Εδώ το καλό Chris Craft λέω. Ο άλλος θέλει να προσπεράσει καλά και δεν με κάνει μουσκελα. Εδώ κοίτα. Δεν μπορεί να περιμένει ο Καραγκιόζης ένα λεπτό. Καραγκιόζα. Είναι η γυναίκα του Καραγκιόζη. Αχαθάνατη Ελλάδα. Μ' αρέσει όμως. Ναι, μ' αρέσει. Γιατί όταν έβαλα το αδιάβροχο και βγήκα ήξερα ότι μπορεί να μην φρενάρει ο άλλος και να με βρέξει. Αλλά εγώ το έβαλα. Γιατί έτσι μ' αρέσει. Πάμε άλλο ένα ποταμάκι τώρα. Εδώ είναι οι πισίνες του Αγίου Δημητρίου. Ακριβώς απ' έξω έχει αποχέτευση που δουλεύει κανονικά και δεν κρατάει νερό. Αλλά δεν ανοίγουν ένα διάβλο εδώ στο πεζοδρόμιο. Τους αρέσει ρε παιδί μου έτσι να έχουμε πισίνες στο Βραχάμι. Έτσι. Εδώ. Κάθε φορά που φυσάει κιόλας έρχονται και windsurfisters. Αμέ. Από όλα έχει ο Βραχάμις, από όλα. Άντε, σε λίγο πάλι ανταπόκριση.